Θα πρέπει να γνωστοποιηθεί πως όλα τα πράγματα που βρίσκονται εντός της Εκκλησίας έχουν και το συμβολισμό τους. Είναι χαρακτηριστικά τα λόγια του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Πάσα τελετή και πάνε επιμέρους στοιχείων αυτής και το πλέον έτη φαινομενικός μικρών και ασήμαντων είναι σύμβολον και κρύπτει την υπερλόγων αλήθεια, την οποία συμβολίζει, και ως εκ τούτου έχει δύναμη και λόγους και σημασία. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τα κεριά. Τα κεριά συμβολίζουν το φως του Χριστού, τη φλόγα της πίστεως. Πίσω από το άναμα των κεριών κρύβεται βαθύτατος συμβολισμός. Έχετε λοιπόν απορίες πάνω στο θέμα αυτό? Μαθαίνουμε από τον συναξαριστή του Αγίου Δημητρίου, του Μυροβλήτου, πως όσο περισσότερο καίγονται οι λαμπάδες μπροστά από τις εικόνες, τόσο περισσότερο καίγονται οι αμαρτίες εκείνου που με πίστη τις φέρνει. Όταν όμως σβήνουν τις λαμπάδες, και εκείνος ο οποίος τις φέρνει χάνει το μισθό του, αλλά και εκείνος που τις αφαιρεί θα έχει κόλαση στην ψυχή του. Όλοι οι χριστιανοί που εκκλησιάζονται, μπαίνοντας στο ναό, παίρνουν κεριά και αφού τα ανάψουν, τα τοποθετούν στις καθορισμένες θέσεις, στα μανουάλια, μπροστά συνήθως από τις εικόνες των Αγίων. Πολλοί όμως δεν γνωρίζουν τι συμβολίζει η πράξη τους αυτή. Μερικοί νομίζουν ότι το κάνουν για να ενισχύσουν οικονομικά το ναό της ενορίας τους. Πράγματι ενισχύεται ο ναός με την προσφορά των πιστών, αλλά πίσω από το άναμα του κεριού κρύβεται ένας βαθύτερος συμβολισμός, και όχι το πόσα λεφτά θα μαζέψει η Εκκλησία. Για ποιο λόγο λοιπόν ανάβουμε κεριά? Θα παραθέσουμε τις απαντήσεις δύο μεγάλων Αγίων και σπουδαίων θεολόγων της Εκκλησίας μας, που εξηγούν αυτό το συμβολισμό, του Αγίου Σημεών Θεσσαλονίκης και του Αγίου Νικοδήμου του Αγιορείτη. Ο κάθε ένας από αυτούς αναφέρει και 6 λόγους. Ο Άγιος Σημεών μας λέει ότι όταν ανάβουμε το κερί συμβολίζει την καθαρότητα της ψυχής, επειδή το γνήσιο κερί κατασκευάζεται από καθαρό κερί μέλισσας, το εύπλαστο της ψυχής μας. Όπως εύκολα πάνω στο κερί χαράζουμε ό,τι θέλουμε, έτσι και στην ψυχή μας χαράζουμε το καλό ή το κακό. Την ευωδία της Θείας Χάριτος, επειδή το κερί προέρχεται από τα άνθη που ευωδιάζουν. Το σκοπό της ζωής του χριστιανού, που είναι ομοίωση προς το Θεό, δηλαδή τη θέωση. Επειδή ο πιστός φλέγεται από αυτή την επιθυμία, την θυμάται ανάβοντας το κερί και βλέποντας τη φλόγα του. Το φως του Χριστού. Όπως το φως του κεριού φωτίζει και διαλύει το σκοτάδι, έτσι και το φως του Χριστού φωτίζει τη ζωή των πιστών και την αγάπη και την ειρήνη που πρέπει να έχει κάθε χριστιανός. Επειδή το κερί παρηγορεί τον άνθρωπο με το φως του, που είναι μέσα στο σκοτάδι. Ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης μας αναφέρει και τους εξής συμβολισμούς. Τα κεριά τα ανάβουμε για να δοξάζει το Θεός, που είναι το αληθινό και μοναδικό φως που φωτίζει κάθε άνθρωπο, για να διαλύσει το σκοτάδι της νύχτας και να παρηγορήσει από το φόβο του σκοταδιού, για να φανερώσουμε ότι έχουμε χαρά στην ψυχή μας. Προς τιμή των Αγίων και των μαρτύρων της πίστεώς μας, μιμούμενοι έτσι τους πρώτους χριστιανούς που άναβαν τα κεριά τους στους τάφους των μαρτύρων, για να συμβολίζονται τα καλά μας έργα, σύμφωνα με το λόγο του Κυρίου, ούτω λαμψάτο το φως ημών έπρωστον των ανθρώπων, όπως είδωσεν ημών τα καλά έργα, και δοξάσου τον Πατέρα ημών, τον εν της ουρανής, που λέμε όταν ανάβουμε το καντελάκι στο εικονοστάσι μας, και για να συγχωρηθούν οι αμαρτίες εκείνων που ανάβουν το κερί και εκείνων υπέρ των οποίων το ανάβουν. Γι' αυτό σε πολλούς ναούς διαφόρων περιοχών υπάρχουν και ξεχωριστά μανουάλια, όπου ανάβονται τα κεριά για τους ζωντανούς και άλλο για τους κεκοιμημένους. Οσίου Νικοδήμου Αγιορείτου, Εορτοδρόμιον, σελίδα 433.